Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Θα κάνουμε δεύτερη δοκιμή, παιδιά, για το Glow Mist φίλτρο. Θα βάλουμε πάλι Auto Mode, γιατί δεν χρειάζεται, για να δούμε το Glow Mist, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάποιες ιδιαίτερες ρυθμίσεις. Και θα κάνουμε μία πτήση χωρίς φίλτρο και μία πτήση με φίλτρο. Οι συνθήκες φωτισμού αλλάζουν, όντως αλλάζουν, αλλά τώρα θα επικεντρωθούμε σε φώτα. Οπότε φώτα ενώ εδώ πέρα της ύδρας. Τα φώτα έχουν ανοίξει, οπότε θα μπορέσουμε να δούμε τις διαφορές. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε. Δορυφόρους έχουμε δορυφόρους. Και πάμε να απογειωθούμε. Παιδιά, έχει πάρα πολύ ζέστη. Αυτή τη στιγμή έχει σηκωθεί το Mavic 4 Pro στον αέρα και φυσιέμαι και νιώθω τέλεια. Δηλαδή θα μπορούσα να το αφήσω από πάνω μου να με φυσάει, τόσο πολύ ζέστη έχει. Αλλά εδώ ήρθαμε να κάνουμε μία δοκιμούλα. Ανεβαίνω λίγο απάνω, πατάω να γράφει και φύγαμε. Θα πάμε λίγο προς τα έξω και εν συνεχεία, για να πάρουμε τα φώτα εννοώ, να πάρω λίγο ύψος, να πάω στα, όπως βλέπετε πάτησα λίγο γκάζι, πάω στα 30 μέτρα και θα βγάλω και τα γυαλιά μου. Και θα πάμε να δούμε τι βλέπουμε στα φώτα για να το συγκρίνουμε μετά, και θα βγάλω και φωτογραφίες, να βάλω και φωτογραφίες και θα το συγκρίνουμε μετά με το φίλτρο. Λοιπόν, νομίζω 600 μέτρα είναι καλά. Εδώ είμαστε και βλέπουμε, παίρνω έτσι ένα πλάνο χωρίς φίλτρο. Θα κάτσω λίγο εδώ. Zoom δεν κάνω γιατί δεν έχει G-Mist φίλτρο στο στους τηλεφακούς, τέλος πάντων. Έχει απλά UV. Το είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα σταματήσω και θα γυρίσω σε φωτογραφία πάλι σε auto, είμαι σε auto και θα βγάλω, παιδιά, μια φωτογραφία για να μπορέσουμε να συγκρίνουμε μετά. Και να πάω και κάπου έτσι πιο κοντινά. Εκεί πέρα βλέπω κάτι φώτα. Εδώ. Εδώ. Όσο μπορώ θα προσπαθήσω να πετύχουμε το ίδιο σημείο και θα βγάλω και εδώ μια φωτογραφία. Πάρα πολύ ζέστη. Και έχει πέσει ο ήλιος, φανταστείτε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα τραβήξω και εδώ ένα βίντεο να δούμε τι θα δούμε. Θα κάνω εδώ και απλά θα κινηθώ λίγο στο πλάι, όχι κάτι το φοβερό, να δούμε τι θα δούμε. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, και αυτό, και ερχόμαστε πίσω για την προσγείωσή μας. Το Mavic 4 Pro έφτασε. Παιδιά, τι ωραία που φυσάει. Δεν μπορείτε να καταλάβετε πόσο πολύ αέρα βγάζει. Λοιπόν, το Mavic 4 Pro έφτασε και προσγειωνόμαστε για να αλλάξουμε το φίλτρο. Ωραία. Mavic 4 Pro είναι κάτω, έχουμε αλλάξει, έχουμε βάλει το G-Mist Glow Mist φίλτρο και πάμε να απογειωθούμε να δούμε τι θα δούμε. Όλα είναι εντάξει και ανεβαίνουμε, κάνουμε επιστροφή και πάλι παρατηρώ ότι το contrast έχει βελτιωθεί. Δηλαδή ακριβώς αυτό που είχαμε δει και στο τέτοιο, ξέχασα να βάλω ένα γράφι. Βάζω ένα γράφι για να σας βάλω το αρχείο. Πάμε στα 40 μέτρα και πηγαίνουμε μέσα γύρω στα 400-500 μέτρα, γυρνάμε
για να μπορέσουμε να κάνουμε τις συγκρίσεις μας. «500-400, εντάξει, είμαστε καλά». Να γυρίσω εδώ και να πάρω έτσι ένα μικρό σέρκλι. Είχα κάνει πριν, να θυμάμαι καλά. Να δούμε. Ωραία. Και εν συνεχεία είχαμε πάρει μια φωτογραφία εκεί πέρα που έχει τα πολλά φώτα. Άρα πάω μπροστά, πλησιάζω και θυμάμαι και με την προβλήτα είχα πάρει λίγο γωνία. Οπότε αυτές οι δύο φωτογραφίες θα μπουν η μία δίπλα στην άλλη. Γυρνάω σε φωτογραφία και παίρνω φωτογραφία. Ωραία. Και γυρνάω πάλι σε βίντεο και κάνω ένα πλάνο. Εγώ πάντως τα χρώματα τα βλέπω πιο cinematic βασικά, αυτό που κάνει το φίλτρο. Και κάνω και ένα πλάνο εδώ μπροστά, για να συγκρίνουμε με τα φώτα. Και έτσι, για να δούμε. Και λίγο πιο κάτω ίσως. Ωραία. Λοιπόν, εγώ στο χειριστήριο, παιδιά, βλέπω διαφορά. Νομίζω ότι θα δούμε ακόμα καλύτερη διαφορά και στα αρχεία που θα βάλουμε απάνω για να μπορέσουμε να κάνουμε τις συγκρίσεις, και ειδικά στη φωτογραφία θεωρώ ότι θα δούμε καλή διαφορά. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά! Ibiza.